Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο στην καινούργια σειρά επεισόδιο που ξεκινάμε εδώ στο κανάλι μας στο YouTube σχετικά με ιστορίες ανθρώπων που έχουν κάτι να πούνε και μια ιστορία να μας διηγηθούν. Σήμερα καλεσμένο μας έχουμε το φίλο μας τον Βασίλη. Βασίλη, καλησπέρα. Καλησπέρα Φώτη και από μένα. Θα συζητήσουμε διάφορα ωραία πράγματα που απασχολούν τους νέους και γενικά θα εμβαθύνουμε σε διάφορες σκέψεις που κάνουμε πολλές φορές με τον Βασίλη. Καταρχήν συγχαρητήρια για όλο αυτό που ξεκίνησες το καινούργιο κομμάτι με τα podcast. Να είσαι καλά, Βασιλάκο μου, να είσαι καλά. Εύχομαι να πάνε όλα τέλεια. Και είναι και πολύ σημαντικό αυτό που κάνεις, γιατί μπορείς να δείξεις διάφορες πλευρές ανθρώπων, να μαθαίνει ο κόσμος μέσα από αυτές τις πλευρές διάφορα πράγματα που τον ενδιαφέρουν. Έτσι, είναι και στα πλαίσια που κάνω σχετικά με τα βίντεο για τη Βόρεια Εύβοια κυρίως, για τους ανθρώπους της Βόρειας Εύβοιας, για την παράδοση της Βόρειας Εύβοιας και όλα αυτά που περικλείονται μέσα σε αυτή την έννοια της παράδοσης. Αξιόλογο, συγχαρητήρια. Μπράβο. Λοιπόν, μιλήστε μας λίγο για σένα. Εγώ ξεκίνησα, είμαι από το χωριό Βουτά καταρχήν, μετά κατέβηκα, έκανα τα σχολικά μου χρόνια εδώ στην Ιστιαία, στην Κομμόπολη της Ιστιαίας. Μετέπειτα έφυγα στρατό στο Βόλο, σπούδασα στην Αθήνα και κατέληξα να γυρίσω πίσω στα Πάτρια Εδάφη για να συνεχίσω να δουλέψω πάνω στο αντικείμενό μου και να συνεχίσω όλα αυτά που κάνω εδώ. Τι έχεις σπουδάσει? Έχω σπουδάσει κομμωτική. Κομμωτική. Σου αρέσει η κομμωτική, έτσι? Μου αρέσει, ναι, αρκετά. Στον αντρικό τομέα. Μου είπες κάτι για το στρατό, για Βόλο. Φαντάζομαι πεζοναύτης. Ναι, έτσι ακριβώς. Τι σου έμαθε ο στρατός? Τι μου έμαθε ο στρατός? Ο στρατός με έβαλε σε μια ρουτίνα οργάνωσης. Οργανωτική ρουτίνα, θα έλεγα. Πειθαρχία. Ναι. Δηλαδή, με έμαθε το πρωινό ξύπνημα να αγκαλιάσω και να αγαπήσω το πρωινό ξύπνημα, ότι έχει να σου προσφέρει πολλά, ότι μπορείς να είσαι έτοιμος από την αρχή της μέρας. Ναι. Κατάλαβες, για να πας μετά στη δουλειά σου. Και λένε, ας πούμε, το φοβερότερο καψόνι όλων όσοι πάνε στο στρατό, ρε παιδί μου, να στρώνεις το κρεβάτι σου. Έτσι. Κι όμως, το να στρώνεις το κρεβάτι σου είναι η πρώτη νίκη που κάνεις στη μέσα στη μέρα. Το κάνω, Φώτη, το έχω διαβάσει και είναι πολύ σημαντικό. Η πρώτη νίκη που κάνεις μέσα στη μέρα. Εγώ δεν το κάνω πάντοτε, αλλά όταν το κάνω, νιώθεις αυτό το πράγμα, νιώθεις αυτή την ικανοποίηση της πρώτης νίκης. Ξεκίνησες τη μέρα σου και έκανες ήδη κάτι για σένα. Έκανες κάτι καθαρό. Το πέτυχες. Έτσι, ναι. Μας είπες ότι ασχολείσαι με την κομμωτική, γενικά με το ανδρικό κούρεμα. Πώς και ασχολήθηκες με αυτό το πράγμα? Πώς και ασχολήθηκα με αυτό το πράγμα? Γενικά μου άρεσε από μικρός, άλλαζα διάφορα στυλ στα μαλλιά, μετέπειτα στα μουσια. Οπότε είχα μια ύφεση σε αυτόν τον τομέα, δοκίμασα και τελικά βγήκε πολύ καλά αυτό. Και έχω μάθει ότι έχεις αποκτήσει μια ωραία φήμη. Εντάξει, ναι. Ειδικά στο ανδρικό κούρεμα. Ευχαριστώ, ναι, όντως μια χαρά πάει, προχωράμε, ναι, όμορφα. Τώρα σχετικά με τη ζωή σου, θυμάσαι κάποιο γεγονός, κάτι που να σε έχει επηρεάσει, να σε έχει διαμορφώσει στο να φτιάξεις το χαρακτήρα που είσαι σήμερα? Που έχεις σήμερα, που είσαι αποκτήσει σήμερα? Γενικά, διάφορες καταστάσεις μας διαμορφώνουν, καθημερινά διαμορφωνόμαστε σαν άνθρωποι. Σίγουρα. Έτσι, από τις εμπειρίες μας και όλα αυτά. Μία συγκλονιστική εμπειρία ήταν όταν είχα ένα ατύχημα, ας πούμε, στη σπονδυλική στήλη που έκανα ένα χειρουργείο. Είχα μείνει κάποιους μήνες εκτός από όλα. Οπότε εκεί έπεσα σε βαθιά σκέψη και ναι, αυτή η εμπειρία μπορώ να πω ότι έπαιξε σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Από εκεί πήρα πολλά μαθήματα. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχεις αντιμετωπίσει στη ζωή σου και γενικά και στη ζωή σου, ας πούμε, και στην καθημερινότητά σου και σε αυτό που κάνεις? Πρόκληση. Γενικά για να βγαίνω συνέχεια από τη ζώνη άνεσης. Και μου αρέσει αυτό το πράγμα, γιατί είναι δύσκολο να βγεις από τη ζώνη άνεσης. Έτσι, γιατί το μυαλό σου έχει τη λειτουργία ότι πρέπει να σε κρατήσει σε ασφαλή σημεία. Ναι. Όταν βγαίνεις από τη ζώνη άνεσης, δεν το αγαπάει αυτό το πράγμα το μυαλό σου, αλλά πρέπει να το κάνεις για να εξελιχθείς. Είναι ο μόνος τρόπος. Θα βγαίνεις από τα νερά σου, ας πούμε. Μπράβο, ναι. Κακά τα ψέματα, εμείς οι νέοι, εντάξει, νέοι είμαστε εμείς, δύσκολα ξεβολευόμαστε από την άνεσή μας. Δύσκολα, ας πούμε, εγώ ας πούμε, που ασχολούμαι με την πεζοπορία. Δύσκολα θα δεις κάποιον νέο, αν δεν θέλει πραγματικά να χάσει την Κυριακή του, να χάσει το Σάββατό του, να ταλαιπωρηθεί, να πονέσει, να ανέβει σε ένα βουνό. Δύσκολα θα το δεις. Και γενικά δύσκολα θα το δεις να κάνει κάτι για να εξελιχθεί. Πλέον έχουμε βολευτεί στα έτοιμα. Ναι, αλλά πρέπει να αγαπήσει αυτή τη διαδικασία. Πρέπει να τη μάθει και να την αγαπήσει. Και τη δίνω αυτή τη συμβουλή στους νέους. Νέους και μία, έτσι, για όλους τους ανθρώπους. Τη δίνουν να βγαίνουν από τη ζώνη άνεσης και να κυνηγάνε τα όνειρά τους. Έτσι, πολύ ωραία. Τώρα, για αυτό που είπες για τα όνειρά σου και για να πετύχει κάποιος τα όνειρά του, τι θεωρείς ότι πρέπει να κάνει κάποιος για να πετυχαίνει τα όνειρά του? Θα πρέπει
να παραμερίσει την κακή κριτική του κόσμου που μπορεί να τον σταματήσει. Έτσι. Σίγουρα και εδώ στην επαρχία πάντα η κακή κριτική βασιλεύει, έτσι. Πας να ξεκινήσεις κάτι, κοίτα τώρα αυτός τι κάνει, τι ξεκινάει, ξέρω εγώ, τι κάνει, πού πάει τώρα αυτός. Ναι, και ειδικά οι παλιότερες γενιές, έτσι. Ναι. Το έχουν πάρα πολύ και μας το έχουν φυτέψει, αλλά πρέπει να το αποβάλουμε εμείς σιγά σιγά σαν γενιά και βλέπω ότι υπάρχει πρόοδος στους νέους σε αυτό το κομμάτι πάνω. Γενικά να αποκτάει γνώσεις πάνω σε αυτό το αντικείμενο που θέλει να πετύχει και να προχωράει, να περνάει στη δράση, από τη γνώση στη δράση. Γιατί εάν η γνώση δεν παντρευτεί με δράση, δεν έχει και ουσία. Πολύ ωραία. Πώς το βλέπεις το μέλλον σου στην κομμωτική, γενικά, στα κουρέματα, πώς το έχεις σχεδιάσει στο μυαλό σου? Πάει πολύ καλά. Σίγουρα θέλω να κάνω και άλλα άλματα και άλλα βήματα. Στο μέλλον. Θες να ασχοληθείς και με κάτι άλλο, παράλληλα? Ναι, έχεις σκεφτεί να ασχοληθεί με κάτι άλλο? Μου άρεσε να γίνω και επενδυτής. Γενικά, σε διάφορους τομείς, να μελετήσω πάνω σε αυτό. Στα οικονομικά, να εμβαθύνω, να αποκτήσω οικονομικές γνώσεις και μετά να πάω να επενδύσω σε κάποια επενδυτικά οχήματα, θα έλεγα εγώ, που έχω εγώ στο κεφάλι μου. Που θα μπορούσαν να με τρέξουν και να με πάνε σε σπίτια, Ναι, διάφορα. Real estate, μπορείς να ασχοληθείς με διάφορα τέτοια. Ποια νομίζεις ότι είναι η μεγαλύτερη αποτυχία σου στη ζωή σου μέχρι τώρα και τι έχεις μάθει από αυτό το πράγμα? Κοίταξε να δεις. Αποτυχία, νομίζω γενικά, είναι αν κάποιος τα παρατάει. Ναι. Έτσι. Τίποτα άλλο δεν θεωρώ αποτυχία. Εμένα δεν μ' άρεσε να τα παρατάω. Έτσι. Θα περάσω μια εμπειρία. Αν δεν μου βγει, θα έχω μάθει από αυτή. Άρα για μένα δεν είναι επιτυχία. Ναι. Κατάλαβες, πάλι κάτι καλό βγήκε μέσα από εκεί. Φαντάσου τώρα ότι ξεκινάς τώρα τη ζωή σου, ρε παιδί μου, ότι έχεις τελειώσει τώρα το σχολείο. Φαντάσου τον εαυτό σου έτσι, ξέρω. Τι θα του έλεγες, τι συμβουλή θα του δίνες? Τι συμβουλή θα έδινα στον νεότερο εαυτό μου, Πες, παιδί μου, ότι είσαι τώρα στο Λύκειο, ξέρω εγώ, και σκέφτεσαι τι θα κάνεις στο μέλλον, ξέρω εγώ, και μια συμβουλή που θα την άκουγες και θα έλεγες, θα σου άλλαζε όλη την πορεία σου. Σίγουρα να μην με επηρεάζουν οι απόψεις των άλλων ανθρώπων, να κάνω αυτά που θέλω, χωρίς να επηρεάζομαι, να κάνω αυτά που θέλω χωρίς να επηρεάζομαι και να προχωράω. Και σίγουρα θα είχα ξεκινήσει τα βιβλία αυτοβελτίωσης πολύ νωρίτερα. Θα φτάσουμε και σε αυτή την ερώτηση. Θα φτάσουμε. Επειδή μου είσαι πολύ δραστήριος, πώς το ισορροπείς αυτό το πράγμα με τη δουλειά σου, με την προσωπική σου ζωή? Πώς θα ισορροπείς αυτά? Έχεις βάλει κάποιο πρόγραμμα? Έχεις πει, ξέρω εγώ, ότι θα δουλεύω από Δευτέρα μέχρι Παρασκευή και Σαββατοκύριακο δεν θα κάνω τίποτα. Θα κάνω κάτι για μένα. Πώς το. Κοίταξε να δεις. Δεν το κάνω κάπως έτσι, επειδή μου αρέσει να δουλεύω. Πραγματικά μου αρέσει να δουλεύω σκληρά. Αλλά ξέρω ότι η δουλειά δεν τελειώνει ποτέ, οπότε θέτω κάποια ώρα στη δουλειά. Λέω, δουλέψαμε μέχρι εδώ, γιατί πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα μες στην καθημερινότητα για να βελτιωθείς, να προσέξεις το σώμα σου, να γυμναστείς, να κοιτάξεις να μορφωθείς, να διαβάσεις, να ακούσεις κάποια podcast. Αν δεν μπορείς να διαβάσεις βιβλία, γιατί πολλά παιδιά έχουν αυτό το θέμα, δεν μπορούν να συγκεντρωθούν στο να διαβάσουν. Λόγω της λεξίας, λόγω δέπτυξης, λόγω πολλά τέτοια. Ναι. Μπορούν να ακούσουν ηχητικά βιβλία. Μου δίνεις πολύ ωραία πάσα να σου πω ότι. Κάποια παιδιά, αν έχουν κάποιο πρόβλημα, αν έχουν, ξέρω εγώ, δέπη, έχουν διάσπαση προσοχής, είναι δυσλεκτικοί, να μην νιώθουν μειονεκτικά. Υπάρχουν τρόποι αυτές τις μέρες και να διαβάσουν και να ακούσουν βιβλία και να μορφωθούν με άλλον τρόπο. Και βέβαια, τα ηχητικά βιβλία. Και δυστυχώς εδώ στην επαρχία, επειδή είμαι γονιός και έχω 2 παιδάκια και το βλέπω στο σχολείο, υπάρχουν πολλοί γονείς που νομίζουν ότι αν κάποιο παιδάκι, ξέρω εγώ, διαγνωστεί με δέπη, ότι μάνι έχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, ξέρω εγώ. Και από τις έρευνες που έχω διαβάσει κι εγώ, τα περισσότερα παιδιά έχουν δέπη, έχουν, ξέρω, μια μορφή δυσλεξίας. Ναι. Δεν είναι τίποτα πλέον. Δεν είναι τίποτα. Ας πούμε, και εγώ που διαβάζω βιβλία, αγοράζω και audiobook, ηχητικά βιβλία. Ναι. Δηλαδή, μπορεί να πάω μια εκδρομή, μια βόλτα. Και αντί να σπαταλήσω το χρόνο μου ακούγοντας μουσική, που εντάξει δεν είναι σπατάλη, καμιά φορά γουστάρεις να βάλεις και τη μουσική σου, και η μουσική είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο, ναι, το έθεσα λίγο λάθος. Μπορείς να βάλεις το audiobook και πηγαίνοντας στη διαδρομή σου να μαθαίνεις κιόλας πράγματα. Εγώ το κάνω αυτό με ομιλίες. Όταν βλέπω μια ομιλία που μου αρέσει, θέλω να ακούσω για κάποιο αντικείμενο, το βάζω, ειδικά στα ταξίδια ή στη δουλειά, το βάζω, και ακούω την ομιλία. Και είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Ναι. Για πες μου λίγο, τι κάνεις κάθε μέρα, την καθημερινότητά σου? Τι κάνω στην καθημερινότητά μου? Όταν δουλεύεις, όταν δεν δουλεύεις? Ναι, θα ξυπνήσω περίπου 7 με 8, ανάλογα τι ώρα θα πιάσω δουλειά. Γενικά είμαι τύπος που πρέπει να σηκωθεί 3 ώρες πριν τη δουλειά του. Ναι. Έτσι, γιατί ακολουθώ μια συγκεκριμένη τελετουργία. Μου είχε δώσει κάποτε ένα βιβλίο που έλεγε. Πώς το έλεγε?
Το Clapton 5. Το Clapton Καλά, 5. αυτό ήταν ένα πιο ακραίο πρόγραμμα. Το έκανα παλιά. Το έκανα παλιά. Αλλά επειδή άνθρωποι είμαστε, μπορεί να θέλουμε να πιούμε και ένα ποτάκι μια φορά έξω. Έτσι, γιατί και. Εγώ θέλοντας και μη πήγα να το ξεκινήσω λόγω δουλειάς, αλλά με τα ωράρια και αυτά είναι πολύ δύσκολο. Πολύ δύσκολο. Αλλά μερικές φορές που ξεκινάω, που έχω πρωινή βάρδια, είναι φοβερό να ξυπνάς. Κάνει αφύπνιση του οργανισμού, φτάνει σε κορυφαία επίπεδα. Είναι φοβερό να ξυπνάς νωρίς και να κάνεις πράγματα που δεν κάνουν οι άλλοι εκείνη την ώρα. Και βέβαια, για να σου πω τώρα για τη ρουτίνα μου, θα ξυπνήσω το πρωί, θα φτιάξω ένα ζεστό καφέ ή κακάο, έτσι, μερακλίδικο. Λοιπόν, θα διαβάσω ένα βιβλίο. Αργότερα μπορεί να κάνω λίγο γυμναστική, μου αρέσει να κάνω γιόγκα, να παίξω λίγο κιθάρα ίσως, μου αρέσει πάρα πολύ. Ασχολούμαι και με τη μουσική έτσι ερασιτεχνικά. Μετά από αυτό θα κάνω ένα κρύο ντους παγωμένο. Εντάξει, δεν είμαι και ο David Goggins, αλλά το προσπαθώ. Λοιπόν. Ειδικά άμα μένεις και στο βουτάκι έχει μείον 5 ξέρω, είναι λίγο δύσκολο το κρύο ντους. Ναι. Θα φτιάξω, θα πάρω το πρωινό μου, θα κάνω όλες τις ετοιμασίες καθαριότητας που χρειάζεται και θα κατέβω στη δουλειά μου. Οπότε ήδη θα έχω κάνει από το πρωί μου πράγματα που είναι να κάνεις μετά μες στη μέρα. Θα τα έχω τελειώσει εγώ από το πρωί. Ναι, οπότε το κομμάτι της αυτοβελτίωσης το έχω τελειώσει ήδη στην πρωινή ζώνη. Τώρα που πες θα πάρεις το πρωινό, κάνεις διατροφή λίγο, έχω μάθει ότι σχολείς και με πολεμικές τέχνες. Ναι. Προσέχεις τον εαυτό σου. Προσέχω, μου αρέσει να τρώω σωστά. Ο κόσμος, θα του πω ένα πράγμα, δεν είναι μόνο το σωματικό κομμάτι, δηλαδή τρώω σωστά για το σώμα μου μόνο. Τρώω σωστά και για τη σκέψη. Αλλάζει όλη σου η σκέψη. Εγώ θα σου πω τώρα πάνω σε αυτό, εγώ τώρα διανύουμε την περίοδο που πάμε για τα Χριστούγεννα. Εγώ νηστεύω και για θρησκευτικούς λόγους και για τους λόγους που είπες εσύ, και για το σώμα και για την ψυχή. Γιατί έχω παρατηρήσει ότι όταν κόβεις το κρέας για κάποιο καιρό, κόβεις τα λιπαρά γενικά. Η νηστεία δεν είναι μόνο το κρέας, είναι τα λιπαρά γενικά, τα λιπαρά φαγητά. Καθαρίζει το μυαλό σου. Ειδικά από τις τυποποιημένες τροφές. Και σκέφτεσαι διαφορετικά, πολύ διαφορετικά. Παραγωγικά. Πολύ διαφορετικά. Ναι. Σου κάνει γρήγορη σκέψη. Ναι. Όταν δεν δουλεύεις. Όταν δεν δουλεύω. Μπορεί να πάω ένα ταξίδι, μια εκδρομή, θα συναντηθώ με φίλους, θα περάσουμε όμορφα γενικά. Μπορεί τα χόμπι μου να τα κάνω σε μεγαλύτερο βαθμό γιατί θα έχω περισσότερο χρόνο, του τύπου να παίξω κιθάρα περισσότερη ώρα. Αυτό συνήθως θα πάω κάποια εκδρομή. Είναι κάτι θα κάνω. Θα βγω μια βόλτα και εγώ γιατί και αυτό χρειάζεται έτσι. Για να υπάρχει αρμονία. Μπορώ να κατέβω μια βόλτα στην Αθήνα, οπουδήποτε σε κάποια πόλη. Ναι. Το σκέφτεσαι, σε πειράζει που δεν έχουμε, ξέρω εγώ, την νυχτερινή ζωή που έχει η Αθήνα, ή γενικά τη ζωή που έχει η Αθήνα? Κακά τα ψέματα, ζούμε στην επαρχία, είμαστε λίγο απομακρυσμένοι. Σε πειράζει αυτό το πράγμα? Θα σου πω. Δεν με ενοχλεί γιατί το έχω εκμεταλλευτεί αυτό ώστε να ασχολούμαι με την προσωπική μου εξέλιξη. Με βοηθάει εκεί αυτό. Ναι. Ότι αφού δεν έχουμε το νυχτερινό κομμάτι, αφοσιώσου σε σένα. Δεν έχει τις ειρήνες να σε τραβάνε. Ναι, έτσι ακριβώς. Και όταν θα βγεις μια βόλτα στην πόλη, αν θες πετάγεσαι, κάνεις και αυτό το κομμάτι αν σου λείπει. Το έχω δει κάπως έτσι. Από πού έτσι παίρνεις ιδέες, ας πούμε, επηρεάζεσαι, αντλείς την έμπνευσή σου, ας πούμε? Σίγουρα από τα βιβλία, έτσι, από πετυχημένους ανθρώπους που έχουν καταφέρει πράγματα, προσπαθώ να τους μελετάω και να παίρνω τα θετικά τους στοιχεία, να τα υιοθετώ και αυτό με βοηθάει πάρα πολύ. Γενικά από συζητήσεις με φίλους, προσπαθώ να είμαι ανοιχτός, να ακούω, είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι, να μην κλειδώνουμε στην άποψή μας, να είμαστε ανοιχτοί στα ερεθίσματα, τα εξωτερικά, γιατί έτσι βελτιώνεσαι. Ξέρεις, η φιλοσοφία είναι αυτό το πράγμα. Μου λες κάτι, σου λέω κάτι, μπορεί να μην συμφωνούμε. Αλλά όταν θα πάω σπίτι, θα σκεφτώ αυτό που μου είπε ο Φώτης. Θα πω. Μήπως είχε δίκιο και κάτι θα υιοθετήσω. Κάτι θα πάρεις από εκεί, ναι. Υπάρχει τώρα κάποιο έτσι βιβλίο που διαβάζεις αυτόν τον καιρό, κάποιο βιβλίο που να σου άρεσε τέρμα, ξέρω εγώ, να σε έχει επηρεάσει? Ναι. Το Παθιασμένος Συμμέτριος μου άρεσε, του Γκραντ Καρντόνε. Αυτό το βιβλίο με λίγα λόγια σου λέει μέσα αν θες να ζήσεις μια μέτρια ζωή ή μια παθιασμένη ζωή, να τη ζήσεις, να τη γευτείς. Ναι. Δηλαδή, φτάσει τον οργανισμό σου, φτάσει τα όλα στο 100%. Στο τέρμα. Ναι, ναι. Μη συμβιβάζεσαι. Όπως λέω εγώ στα βουνά, ρε παιδί μου. Πάντα όταν ανεβαίνεις στα βουνά, φτάνεις στα όρια σου, αλλά με το που φτάνεις κορυφή λες, άξιζε. Άξιζε να το κάνω αυτό. Και ξέρεις τι, πολλοί κόσμος, ρε παιδί μου, θέλει να δει τη θέα χωρίς να κάνει τη διαδρομή. Χωρίς να ζοριστεί. Αυτό πρέπει να αγαπήσει. Όλη τη διαδικασία, τη διαδρομή, μέχρι να φτάσει στην κορυφή, να δεις τη θέα. Αυτό ακριβώς. Εγώ το βλέπω πολλές φορές στα μηνύματα. Όταν ανεβάζω, ξέρω εγώ, σήμερα ανέβηκα στο Καντήλι, μου γράψαν από κάτω τέλεια θέα, σε ευχαριστώ που μας το δείχνεις και αυτά. Δεν είναι έτσι. Σκοπός είναι να έρθεις κι εσύ μαζί, να ανεβείς, να ζοριστείς και να δεις τη θέα κι εσύ. Όπως είπες, δεν είναι το θέμα η θέα. Τη θέα θα τη δεις και από μένα. Θα σου βγάλω μια φωτογραφία ωραία, θα τη δεις τη θέα.
Το θέμα είναι ότι μέχρι να ανέβεις πάνω στην κορυφή που θα ζοριστείς, θα καθίσεις να σκεφτείς, θα καθαρίσεις λίγο από τη σκέψη σου, θα τα πεις λίγο με τον εαυτό σου. Εκεί είναι όλη η ουσία. Και θα γυρίσεις πίσω και θα δεις όλη αυτή τη διαδρομή που έκανες και θα πεις: εγώ το έκανα αυτό. Ναι, όχι πίσω. Εγώ το βλέπω πολλές φορές ότι φεύγω, πάω μακριά και βλέπω το βουνό και λέω: ανέβηκα εγώ εκεί πάνω. Ναι. Και πώς, δηλαδή, το λέω και να τριχιάζω. Και αλλάζει όλος ο οργανισμός, όλη η σκέψη σου. Η διάθεση. Ανέβηκα εγώ εκεί πάνω. Ανεβαίνεις ψυχολογικά. Και λες μετά ότι αφού ανέβηκα εκεί πάνω, μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Ναι. Μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Είναι αυτό με το. Ξέρεις που λέγανε μια παροιμία παλιά με ένα βασιλιά. Που ήθελε να φάει το πιο νόστιμο ψωμί. Του πηγαίνανε, ξέρω εγώ, από φούρνους, δεν του άρεσε από φούρναρι. Δεν του άρεσε το ένα, δεν του άρεσε το άλλο. Του λένε ότι θα του πάνε έναν σοφό εκεί να του πει αυτό τον τρόπο. Του πάνε το σοφό, πάει ο σοφός, τον παίρνει το βασιλιά, του λέει: θα έρθεις μαζί μου. Σπέρνουν, θερίζουν, τον βάζει ζυμώνει το ψωμί, κάνει το ψωμί, στο τέλος το τρώει και λέει: αυτό είναι το ωραιότερο ψωμί του κόσμου, γιατί το έφτιαξε αυτό. Το έφτιαξε αυτός. Ναι. Και όπως λένε, παιδί μου, δηλαδή να συνοψίσουμε σαν αυτό, ότι η σημασία έχει το ταξίδι, όχι ο προορισμός. Έτσι. Δηλαδή, η σημασία έχει όλη η διαδικασία. Έτσι, και να το απολαμβάνεις το ταξίδι, δηλαδή να μην περιμένεις πώς και πώς πότε θα φτάσεις εκεί στο στόχο. Ναι. Όλη τη διαδικασία να την απολαμβάνεις. Η δύναμη του τώρα που λέμε. Συναντάς εμπόδια στη ζωή σου, επειδή όλοι μας συναντάμε εμπόδια. Και εμπόδια και δυστυχίες και στεναχώριες και αυτά. Πώς τα ξεπερνάς αυτά, εσύ, πώς παραμένεις δημιουργικός? Κοίταξε να δεις. Είναι ένα μέρος της ζωής. Ωραία, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα, ότι αυτό δεν αλλάζει. Θα έχουμε όλοι εμπόδια, όλοι προβλήματα στη ζωή μας. Προσπαθώ να βρίσκω τις λύσεις. Και αυτό μου κάνει και πιο δυνατό. Δηλαδή, όταν θα βρω μετά μία λύση, θα μου αρέσει που βρήκα τη λύση σε αυτό το πρόβλημα. Ναι. Έτσι. Και ναι, έτσι προχωράς. Έτσι προχωράς. Και τις θέλω τις προκλήσεις στη ζωή μου. Αυτές νομίζω σε κάνουν δυνατότερο και καλύτερο. Σε εξελίσσουν. Τι είναι για σένα αυτό που λέμε επιτυχία, έτσι, θα δώσουμε ένα μεγάλο τίτλο? Επιτυχία. Επιτυχία για μένα είναι να καταφέρεις να ξεκλειδώσεις ελεύθερο χρόνο για να κάνεις τα πράγματα που σου αρέσουν. Οτιδήποτε είναι αυτό, οτιδήποτε αρέσει στον καθένα. Τι στόχους, έτσι, τι σκέφτεσαι για το μέλλον σου, τι στόχους έχεις βάλει? Έχω βάλει πολλούς στόχους, αρκετούς στόχους. Θα μιλήσω για κάποιους από αυτούς. Να φτάσω σε πολύ καλό αθλητικό επίπεδο. Έτσι, γιατί μου αρέσει ο αθλητισμός. Με τι ασχολείσαι, πες μας λίγο? Κάνω κλασικό γυμναστήριο, τρέξιμο, μικτές πολεμικές τέχνες. Κάνω έτσι διάφορα, γιόγκα. Μου αρέσει και η γιόγκα, ναι, βοηθάει πάρα πολύ. Και στο να μην έχει και τραυματισμούς, θα πω στον κόσμο. Ναι. Μπορεί να μην το γνωρίζει, να το έχει πάρει λίγο στο αυτί του, όσο τη γιόγκα, έλα μωρέ, φλόρικο και όλα αυτά τα σχετικά. Κοίτα, πολλοί μπερδεύουν και τη γιόγκα και το πάνε και λίγο με τα θρησκευτικά. Ότι είναι σαν μια αίρεση, σαν. Είναι λάθος. Είναι λάθος. Γιατί και εγώ στην αρχή είχα αυτή την εντύπωση, αλλά μετά είδα τελικά ότι η γιόγκα τι είναι? Ανοίγματα. Ναι, ανάσες. Παρατηρείς την κίνηση των αναπνών σου. Ναι, δεν είναι καμία σχέση με θρησκευτικά πράγματα. Εγώ φώτα από τότε που την ξεκίνησα, πάντως έχω δει τεράστια βελτίωση και στην ελαστικότητα και στη δύναμη και σε όλα αυτά. Και δεν τραυματίζομαι, δεν έχω πόνους στη μέση. Έτσι, ένα πράγμα που ταλαιπωρεί τον κόσμο. Η μέση, ο αφιένας. Ναι, μέση, αφιένας, όλα γενικά. Ναι. Τι σκέφτεσαι για τα επόμενα 10 χρόνια? Σου βάζω έτσι μεγάλο στόχο. Ναι. Τα επόμενα 10 χρόνια. Τα επόμενα 10 χρόνια θέλω να τα έχω πάει πάρα πολύ καλά με τα οικονομικά μου. Να το έχω φτιάξει αυτό το κομμάτι, γιατί αυτό θα μου ξεκλειδώσει τον ελεύθερο χρόνο που θέλω. Ναι. Και θα συνδεθεί και με την εμπειρία. Θα μου δώσει και εμπειρίες. Γιατί καλώς κακώς το χρήμα πλέον είναι συνδεδεμένο με την εμπειρία. Δυστυχώς έτσι πάει. Δηλαδή θα πάρεις ένα ποσό Α και θα πας σε ένα ταξίδι εκεί και θα ζήσεις όμορφα πράγματα με φίλους. Θα δεις λίγο επειδή πώς ζουν και άλλος ο κόσμος, κουλτούρες και αυτά. Ναι. Ωραία. Οπότε σίγουρα αυτό, όπως σου είπα με τον αθλητισμό, τώρα για οικογένεια και αυτά δεν ξέρω, αυτά προκύπτουν. Θα δούμε. Θέλεις να κάνεις οικογένεια? Κάποια στιγμή σίγουρα. Είμαι παραδοσιακός σε αυτά τα πράγματα, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, να δημιουργήσεις ένα όμορφο σπίτι υγιεινό, θα έλεγα, ναι. Την οικογένειά σου θα την κρατήσεις εδώ? Δηλαδή, έχεις σκεφτεί την οικογένειά σου να μείνεις εδώ στην επαρχία? Πιθανόν, αλλά δεν μπορώ να το ξέρω αυτό. Δεν μπορώ να το ξέρω, γιατί η ζωή έχει πάρα πολλά μέσα. Μπορεί να είμαι εδώ, μπορεί να είμαι κάπου αλλού. Όπου και να είμαι πάντως, θέλω να φροντίσω να δημιουργήσω κάτι όμορφο. Αυτό. Κάπου εδώ θα τελειώσουμε αυτή την όμορφη κουβέντα. Θα έχουμε και άλλες κουβέντες όμως, γιατί μας άρεσε. Έτσι, ήταν πάρα πολύ ωραία, Φώτη. Το σκεφτόμασταν πολλές φορές να το κάνουμε. Μας βγήκε ωραίο. Τελικά περάσαμε στη δράση. Αυτό που λέμε και ήταν ωραία, ναι. Έτσι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν μαζί μου σήμερα, που δέχτηκες κατευθείαν να έρθεις να μου μιλήσεις. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ, Φώτη, για την πρόσκληση. Δεν το συζητάω. Και θα έχουμε και συνέχεια, έτσι. Θα έχουμε και συνέχεια. Ναι, εννοείται.
Αν σου άρεσε αυτό που είδες, γενικά αν σ' αρέσουν αυτά που κάνουμε και με τα ταξίδια και με τις ορειβασίες και με τη νέα σειρά τώρα που κάνουμε τα podcast, ακολούθησε μας στο κανάλι μας στο YouTube, Strata. Άφησε μας τα σχόλιά σου, τα μηνύματά σου, τις παρατηρήσεις σου και τα υπόλοιπα θα τα λέμε και από εδώ και από τα υπόλοιπα social media. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και να μας ακούτε έτσι. Σας ευχαριστούμε παιδιά, καλό βράδυ. Μεγάλο.